Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Τρίτη, 6 Ιουνίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε από τα γεγονότα στην Τουρκία, πολιτικά γεγονότα. Έχουμε παράδοση και παραλαβή Υπουργείων. Ξεκινάμε με τον παράδοση του Υπουργείου Εξωτερικών. Ο Τσαβούσογλου κάτι ψέλισε. Σημασία έχει αυτό, έχουν αυτά που είπε ο Φιντάν. Ο Χικμέτ Φιντάν, το έχουμε ξαναπεί, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος όχι απλά διοίκησε 13 χρόνια την μυστική υπηρεσία πληροφοριών της Τουρκίας στη ΜΙΤ, έκανε αναδόμηση. Εδώ με τον Κώστα Πικραμένο έχουμε γράψει ένα βιβλίο το 2001, ΜΙΤ, η φωλιά του τουρκικού παρακράτους, τρομοκρατία, ναρκωτικά, γκρίζι λύκη. Κοιτάξτε, και τι έχουμε εδώ από κάτω? Έχουμε δύο φωτογραφίες, τον Ερντογάν και τον Φιντάν. Από το 2021 γράψαμε το βιβλίο. Είναι όλη η αναδιοργάνωση που έχει κάνει στην τουρκική υπηρεσία πληροφοριών. Έχει κάνει δουλειά, έχει αναδιοργανώσει την υπηρεσία πληροφοριών κατά πώς την ήθελε ο Ερντογάν. Τι είπε λοιπόν ο Φιντάν? Ο Φιντάν είπε ότι θα εφαρμόσουμε μία εθνική εξωτερική πολιτική όπως απαιτεί το όραμα του Ερντογάν. Προσέξτε, το όραμα του Ερντογάν το εξηγήσαμε στις δύο προηγούμενες εκπομπές μας. Διαβάζω και στα σχόλια ορισμένα, κυρίως στο Twitter, που δεν κάθονται να διαβάσουν, τίτλους βλέπουν και σχολιάζουν από κάτω, αλλά και άλλες και εδώ στο κανάλι. Ορισμένοι δεν έχουν πιστεί από την επικινδυνότητα. Ακόμα γυρνά στον Κιλισδάρογλου οι άλλοι, λέει, και εδώ δεν έχουμε άλλα λόγια να το πούμε. Τι να φέρουμε τα σχέδια των Τούρκων να τα δείτε? Δηλαδή, για να δείτε πόσο επικίνδυνη είναι. Ιδιαίτερα τώρα που ανέλαβε στη θέση του Υπουργού Εξωτερικών ο διοικητής της υπηρεσίας πληροφοριών με τόσα εγκλήματα στην πλάτη του και ο αρχηγός του ΓΕΘΑ που ανέλαβε Υπουργός Άμυνας, που ξέρει όλα τα επιχειρησιακά σχέδια της Τουρκίας για την Κύπρο και την Ελλάδα από επίπεδο λόχου μέχρι στρατιάς. Λοιπόν, πρέπει να καταλάβουμε το μέγεθος της απειλής, γιατί υπάρχουν και άλλες εξελίξεις, θα δείτε παρακάτω. Να πούμε μόνο ότι ο Φιντάν, ο οποίος βαρύνεται με εγκλήματα, πολλά εγκλήματα στην πλάτη του, για τον Φιντάν έχουν ληφθεί κάποιες πρωτοβουλίες από ό,τι πληροφορούμε στο Ευρωκοινοβούλιο, από κάποιους ευρωβουλευτές, μπορεί να μην φέρουν αποτέλεσμα, αλλά κάποιοι εργάζονται σε αυτό, να απαγορευτεί να θεωρηθεί persona non grata, ανεπιθύμητο πρόσωπο στην Ευρώπη ο Φιντάν. Εκτός των άλλων, κάτι που δεν είπαμε τις προηγούμενες μέρες, ο Φιντάν είναι υπεύθυνος για το θάνατο, τη δολοφονία εμψυχρό 3 Κουρδισσών στο Παρίσι, θυμάστε, πριν από 5-6 χρόνια, αλλά και 3 ανθρώπων πέρυσι πάλι στο Παρίσι. Αυτός είναι υπεύθυνος. Έχει βαμμένα τα χέρια του με αίμα. Και οι Έλληνες πολιτικοί να προσέχουν, διότι δεν εκτίθενται μόνο αυτοί, εκθέτουν και τη χώρα. Με τα σφιχταγκαλιάζοντα και ο φίλος μου από εδώ, για αυτές τις ανοησίες να τις σταματήσουν, να σοβαρέψουν και να αντιληφθούν ότι εκπροσωπούν τη χώρα. Αν εκπροσωπούσαν τον εαυτό τους, θα πάνε να κάνουν ό,τι θέλουν. Τη χώρα εκπροσωπούν. Ιδιαίτερα όταν πρόκειται για τέτοιες επικίνδυνες καταστάσεις. Όσον αφορά τον άλλον τύπο, τον Γκιουλέρ, ακούστε τι είπε. Παραλαμβάνοντας το Υπουργείο από τον ΑΚΑΡ, να είστε σίγουροι ότι θα εργαστούμε ακατάπαυστα και χωρίς να προσβλέπουμε σε ανταλλάγματα για την προστασία όλων των δικαιωμάτων και των συμφερόντων της χώρας μας που απορρέουν από το διεθνές δίκαιο και για την διασφάλιση της ειρήνης και της ασφάλειας της πατρίδας μας, ιδιαίτερα της γαλάζιας πατρίδας και των εθέρων μας. Θα πάει, λέει και παρακάτω. Ακούστε εδώ. Όταν λέει ένας ότι θα εργαστούμε για την ασφάλεια της γαλάζιας πατρίδας, η οποία γαλάζια πατρίδα φτάνει μέχρι το μέση του Αιγαίου. Αναρωτιέμαι και ρωτώ, η Ελλάδα έχει κάνει ένα διάβημα στην Τουρκία για τη γαλάζια πατρίδα? Ένα διάβημα. Όταν δεν κάνεις διάβημα, όταν δεν αντιδράς, όταν δεν φέρνεις το θέμα, θυμάμαι ότι έδωσε ένα χάρτη στο Κογκρέσο, μου φαίνεται ο κύριος Μητσοτάκης, και έτσι γίνεται πολιτική. Έχεις καταγράψει
σε διάβημα, σε ρηματική δικαιοσύνη για αυτές τις αθλιότητες που κάνουν οι Τούρκοι με τη γαλάζια πατρίδα? Όταν δεν το κάνεις, ο άλλος αντιλαμβάνεται ότι τα θέλει ο τέτοιος σου. Εντάξει, για να δούμε. Θα συνεχίσουμε τον αγώνα κατά όλων των ειδών των τρομοκρατικών οργανώσεων μέχρι να εξουδετερωθεί και ο τελευταίος τρομοκράτης, είπε ο νέος Υπουργός Άμυνας. Ο Γκουλέρ ευχαρίστησε τον φίλο του και συνοδοιπόρο εδώ και δεκαετίες στο στρατό της Τουρκίας, Χουλουσί Ακάρ, για τις πολύτιμες υπηρεσίες που πρόσφερε στο κράτος και στο έθνος της Τουρκίας. Όπως γνωρίζετε, πρόκειται για μια αλλαγή σημαίας. Παραλαμβάνω αυτή τη σημαία με επίγνωση της ευθύνης που μου ανατέθηκε. Κατά τη διάρκεια της θητείας μου θα πολεμήσουμε την τρομοκρατία με αποφασιστικότητα και επιμονή. Ο νέος Υπουργός Άμυνας της Τουρκίας συμπεριέλαβε και τους γκουλενιστές στον αγώνα κατά της τρομοκρατίας. Προκειμένου να εκπληρώσουμε τα καθήκοντά μας σε αυτούς τους τομείς ευθύνης του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας, σας διαβεβαιώνουμε ότι θα εργαστούμε αδιάκοπα για την προστασία όλων των δικαιωμάτων της χώρας μας σε αρμονία, συντονισμό και διαβούλευση με τους αρμόδιους φορείς με διαφάνεια, σε πλήρη συμμόρφωση με τις αρχές και τις μεταρρυθμίσεις του Ατατούρκ και σε πλήρη συμμόρφωση με το Σύνταγμα, είπε ο κύριος Γκουλέρ. Είπε ακόμα ότι την σημαία που αναλαμβάνω έχω στόχο να τη σηκώσω ακόμα ψηλότερα. Από την πλευρά του Χουλουσί Ακάρ έπληξε το εγκόμιο για το έργο του στο Υπουργείο Άμυνας, υποστηρίζοντας ότι οι ευθύνες αυξήθηκαν κατά τη διάρκεια της θητείας του και από την ηγεσία του Ερντογάν, ωστόσο έγινε ένα από τα πιο αποτελεσματικά υπουργεία. Αυτή την περίοδο η Τουρκία πρωταγωνιστεί στη διεθνή σκηνή. Η ευθύνη των ενόπλων δυνάμεών μας έχει αυξηθεί. Κατά τη διάρκεια της θητείας μας, τα σύνορά μας προστατεύτηκαν με τα πιο αυστηρά και αποτελεσματικά μέτρα που ελήφθησαν ποτέ. Τα δικαιώματα και τα συμφέροντά μας προστατεύτηκαν στο Αιγαίο, την Ανατολική Μεσόγειο και την Κύπρο. Σταθήκαμε και θα συνεχίζουμε να στεκόμαστε στο πλευρό χωρών συμμάχων μας, όπως το Αζερμπαϊτζάν, η Λιβύη και το Κατάρ, πρόσθεσε και κατέληξε λέγοντας πως κανείς δεν πρέπει να έχει αμφιβολία ότι τα σύνορά μας είναι ασφαλή και ότι τα έχουμε προστατεύσει. Τώρα δεν ξέρω πού τα δίνει τα μηνύματα. Απλά να πω ότι ο Νταβούτογλου έκανε μια δήλωση. Καταρχάς είπε ότι και εγώ αν ήμουν πρωθυπουργός ή πρόεδρος της Δημοκρατίας, τον Φιντάν και τον Γκουλέρ θα τους είχα στο Υπουργικό Συμβούλιο. Ακούστε εδώ, έτσι. Επίσης, ο Νταβούτογλου έκανε μια αποκάλυψη. Τώρα, είπε ότι ο Ερντογάν έβαλε υποχρεωτικά όλο το παλιό Υπουργικό Συμβούλιο σε λίστες, σε εκλόγιμη θέση για να γίνουν βουλευτές, έτσι ούτως ώστε να πει ότι εγώ δεν κρατάω κανέναν από το προηγούμενο Υπουργικό Συμβούλιο, τους κάνω όλους βουλευτές, φέρνω όλο καινούργια πρόσωπα για να βγάλει το Σοηλού από το Υπουργικό Συμβούλιο, διότι δεχόταν πιέσεις και από κύκλους στο εσωτερικό. Ο Σοηλού τους είχε φακελώσει όλους σαν Υπουργός Εσωτερικών. Όλους. Είχε όλη τη μαφία με το εμπόριο σοκολάτας, όπλων, λευκής σαρκός, μετανάστες. Μάζεψε και αυτός δισεκατομμύρια. Είχε όλες τις τηλεφωνικές υποκλοπές, τους πάντες δεμένους χεροπόδαρα, και επειδή είχε τσακωθεί και με τον Αλμπαράκ, τον γαμπρό του, τον Μπεράτ Αλμπαράκ, τον γαμπρό του Ερντογάν, και επειδή είχε αποκτήσει μεγάλη δύναμη, ο Ερντογάν το φοβόταν. Και έτσι τον εκπαραθύρωσε, τον επισκέφτηκε ο Μπαξελή πριν κάνει το Υπουργικό Συμβούλιο το καινούριο, για να το προσπαθήσει να τον πείσει να αφήσει το Σοηλού στη θέση του. Τελικά είδαμε ότι στη θέση του Σοηλού πήγε ο Γερλίκαγια, νομάρχης της Κωνσταντινούπολης, και αυτός σκληρό καρύδι προερχόμενος από το κράτος το τουρκικό, δηλαδή ήταν έπαρχος, όπως είπαμε, μετά νομάρχης, στους σκληρούς μηχανισμούς του κράτους, για να κάνει τα ίδια, και τώρα βλέπουμε ότι μας στέλνει και τους πρόσφυγες στην Θράκη. Τώρα, όσον αφορά το μεταναστευτικό, επειδή ακούγονται διάφορα, σας είπα ότι δώσαμε και ένα μήνυμα. Προσέξτε, οι άνθρωποι που έχουν ιδεολογία και είναι πιστοί στις ιδέες του, ασχέτως αν συμφωνεί κανείς ή διαφωνεί, εγώ τους σέβομαι. Και σέβομαι και τον κύριο Δανιήλ Εσδρά που τον έβαλαν ο οποίος είχε συγκεκριμένες απόψεις για τη μετανάστευση. Δεκτές, σεβαστές, μπορεί ο καθένας να πιστεύει τι θέλει. Όταν όμως μια κυβέρνηση βάζει έναν άνθρωπο που είναι υπέρ της μετανάστευσης, που θεωρεί τη μετανάστευση δικαίωμα, τον βάζει στο Υπουργείο Μεταναστευτικής Πολιτικής, τι μήνυμα παίρνουν
ή ανά τον κόσμο έμποροι ψυχών. Παιδιά, στείλτε στην Ελλάδα, τώρα έχουμε έναν υπουργό ο οποίος βλέπει αλλιώς το θέμα της μετανάστευσης. Και γι' αυτό πάρ' τους τώρα στον Εύρο και πάνε να διαχειριστείς το θέμα. Λοιπόν, επίσης θεωρώ ότι η Τουρκία, θα έλεγα περίπου απόδειξη αυτού που λέω είναι γιατί δεν τους στέλνουν στη Βουλγαρία και τους στέλνουν στην Ελλάδα. Που στη Βουλγαρία δεν είναι και ο Εύρος, ξέρετε, που κινδυνεύουν εκεί να πνιγούν, παρότι έπεσε η στάθμη. Στο Βουλγαρία είναι ξηρά. Φεύγουν. Γιατί δεν τους στέλνουν εκεί και τους στέλνουν στην Ελλάδα για να κάνουν κακό στην Ελλάδα. Αν ήταν καλό στην Ελλάδα, υπάρχει ένας στην Ελλάδα που να πίστευε, ένας Έλληνας που να πίστευε ότι η Τουρκία θα μας έστειλε κάτι που μας κάνει καλό? Ξέρουν ότι αυτό λειτουργεί αποσταθεροποιητικά και θα δείτε παρακάτω τι έγινε στη Γερμανία. Όχι τι έγινε, τι θα γίνει να δείτε. Και στην Ελλάδα όσον ούπο, περιμένετε. Τώρα, τι άλλο θέλει ο Ερντογάν? Σιγά σιγά θα αρχίσει να στέλνει για να επαναδιαπραγματευτεί με την Ευρώπη. Μια Γερμανία όπου βλέπει το AFD, τους εναλλακτικούς, να φτάνουν το 19%, πάνω από το S5 από τους σοσιαλιστές, δεύτερη δύναμη, και διαβάζω ότι πηγαίνουν για κόμμα εξουσίας, για πρώτο κόμμα. Μπορεί να αντέξει νέους μετανάστες η Γερμανία? Άρα, άμα αρχίσει να στέλνει στην Ελλάδα, θα φάμε όλοι πίεση να τους κρατήσουμε εδώ και στην Τουρκία θα δώσουν ανταλλάγματα και πολιτικά ανταλλάγματα Ανατολική Μεσόγειο και Αιγαίο. Γιατί? Γιατί δεν φυλάμε τα σύνορά μας. Και γιατί δεν φυλάμε τα σύνορά μας? Διότι ξοδεύουν δεκάδες ή εκατοντάδες εκατομμύρια για το φράχτη και δεν ξοδεύουν 2-3 εκατομμύρια να πάρουν μη επανδρομένα αεροσκάφη με 10-20 άτομα να επιτηρούνται και να μην περνάει οτιδήποτε έμβιο όν. Αγριογούρνο, ελάφι, ζαρκάδι, σκυλί, ό,τι προσεγγίζει να το βλέπουν. Φυσικά και άνθρωπος, με τις θερμικές κάμερες. Γιατί δεν το κάνουν? Μήπως για να κονομάνε κάποιοι? Δυστυχώς ανάμεσα σε αυτούς και επίρρογοι αστυνομικοί. Λοιπόν, να πάμε πάλι στην Τουρκία. Προσέξτε αθλιότητα. Κατηγορούν την Ελλάδα γιατί δεν εφαρμόζει την απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου για τους συλλόγους που λένε τουρκικό, που και εκεί είναι μαχητό η απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο καταδίκασε για δεύτερη φορά την Τουρκία, γιατί δεν απελευθερώνει τους δύο Κούρδους πολιτικούς κρατουμένους. Πρώην συμπροέδρους στο Κόμμα Δημοκρατίας των Λαών, τον Σελαχατίν Ντεμιρτάς και την Φιγγέν Γιουξεκντάγ. Καταδίκασε την Τουρκία, τους καταδίκασε να πληρώσουν και τα έξοδα, μου φαίνεται, και η απόφαση ελήφθη 6-1. 6 υπέρ της καταδίκης, 1 κατά. Ξέρετε ποιος ήταν ο κατά? Ο Τούρκος δικαστής. Τούρκος δικαστής έννοιας ασύμβατες. Διότι όπου υπάρχει Τούρκος δεν υπάρχει δικαιοσύνη, και μην το πείτε αυτό ρατσιστικό, να η απόδειξη. Είναι πεντακάθαρα το δίκαιο, τα δεδομένα για την υπόθεση αυτών των δύο ανθρώπων. Και ο Τούρκος δικαστής ψήφισε κατά. Για να ξέρουμε με ποιους έχουμε να κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, προσέξτε τώρα το απίστευτο. Το 2010, μετά από φιλότιμες προσπάθειες Ελλήνων της Σουηδίας, σε ένα νόμο που αφορούσε την αναγνώριση της γενοκτονίας των Ασσυρίων, των Αρμενίων και των Ελλήνων της Ανατολής από το Σουηδικό Κοινοβούλιο, συνέβη το εξής πραγματικά καταπληκτικό, εκπληκτικό. Το Σοσιαλιστικό Κόμμα αποφάσισε να ψηφίσει κατά της αναγνώρισης. Κάποια άλλα κόμματα υπέρ. Στο Σοσιαλιστικό Κόμμα υπήρχε μια Κούρδισσα, η Γκιουλάν Αυζή, η οποία Γκιουλάν Αυζή ζήτησε από το κόμμα της να της επιτρέψουν να ψηφίσει κατά συνείδηση, και μάλιστα επειδή δεν είχε αποφασίσει η ίδια τι θα κάνει, διότι από αυτό πεζόταν η πολιτική της πορεία, έτσι, καριέρα ας πούμε, που δεν μου αρέσει αυτή η λέξη, αλλά πάση περιπτώσει. Και η Γκιουλάν Αυζή λοιπόν έμεινε τελευταία και ήρθε, άκουσον, ήρθε το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας, τώρα δεν θυμάμαι πόσο, αλλά πες 130-130. Και από την ψήφο της Γκιουλάν Αυζή θα κρινόταν εάν θα εγκρινόταν ο νόμος ή όχι. Τελικώς η Γκιουλάν Αυζή είπε ότι μίλησε η ψυχή μου και έπρεπε να εξαγνιστώ και εγώ και ο λαός μας για όσους Κούρδους, ένα μέρος, μικρό μέρος των Κούρδων συμμετείχαν κυρίως στη γενοκτονία των Αρμενίων με τα συντάγματα Χαμιδιέ. Τα είχε κάνει ο Αβδούλ Χαμίτ,
Μέχρι τότε οι Κούρδοι δεν στρατεύονταν στον Οθωμανικό στρατό. Ήταν αυτόνομοι. Είχαν ομάδες, όπλα, απλά ήταν αυτόνομοι και δεν στρατεύονταν, ήταν και ακατάγραφοι. Αυτονομία, είχαν κάποια μικρά πριγκιπάτα. Ο Αβδούλ Χαμίτ λοιπόν, για να τους στρέψει εναντίον των Αρμενίων, άρχισε να συγκροτεί τα λεγόμενα συντάγματα Χαμιδιέ. Έπιασε τους φυλάρχους ορισμένων φυλών, τις οποίες έχω καταγεγραμμένες όλες και είναι η μειονότητα των Κούρδων, τους έδωσε όπλα, χρήματα και κάποια προνόμια επιπλέον και τους έστρεψε εναντίον των Αρμενίων και όσων κουρδικών φυλών δεν υποτάχτηκαν σε αυτή την και συμμετείχαν αυτοί στις διώξεις εναντίον των Αρμενίων. Τη γενοκτονία την έκαναν παραστρατιωτικοί και παρακρατικοί μηχανισμοί των Νεοτούρκων, στη συνέχεια δηλαδή, μετά τα συντάγματα Χαμιδιά όταν έγινε η γενοκτονία είχαν διαλυθεί. Αλλά σε προηγούμενες φάσεις, ναι. Η κοπέλα αυτή λοιπόν είπε ακούω την ψυχή μου και ψηφίζω υπέρ του νόμου. Και ο νόμος αυτός εγκρίθηκε. Μάλιστα, δεν θέλω να πω τώρα πώς και ποιος το είπε, την φέραμε εδώ και ήταν κεντρική ομιλήτρια στην πλατεία Συντάγματος για τη γενοκτονία τη 19η Μαΐου. Αυτήν την κοπέλα λοιπόν τώρα, για να δείτε με τι κράτος έχουμε να κάνουμε, την ζητούν την έκδοσή της, προσέξτε, ήταν βουλευτής του Σουηδικού Κοινοβουλίου. Είναι πολίτης της Σουηδίας και η Τουρκία έχει το θράσος να ζητάει την έκδοσή της στην Τουρκία από τη Σουηδία. Γι' αυτό λέω, όσους αποκοίμησαν την Ελλάδα, και ξέρω ποιοι το κάνανε, ξέρουμε και τα γνωστά ιδρύματα, ότι η Τουρκία με την ευρωπαϊκή προοπτική θα και τα λοιπά, μπορεί να ήταν μια ευφυή στρατηγική, αλλά να πάρουμε ό,τι μπορέσουμε. Όχι ότι θα εξημερνόταν το θηρίο, εντάξει, γιατί είδαμε που φτάσαμε, θα δείτε παρακάτω. Κάποιοι λοιπόν, όταν άλλαξαν τα πράγματα, ακόμα και τώρα μιλούν για τη στρατηγική του Ελσίνκη. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι, τι να πω, μιλάει ένας καθηγητής πανεπιστημίου τώρα, δεν χρειάζεται να πω και ονόματα, δεν έχω τίποτα με κανέναν άνθρωπο προσωπικά. Με αυτά που λένε σχολιάζω. Λοιπόν, θεωρούν ακόμα ότι, ελπίζουν ακόμα ότι θα τα βρουν με την Τουρκία. Δεν υπάρχει άλλος δρόμος, ένας ο δρόμος. Και δεν είναι ο δρόμος του πολέμου. Είναι ο δρόμος της αντίστασης, δεν είναι ο δρόμος του κατευνασμού λοιπόν. Ο κατευνασμός οδηγεί στον πόλεμο. Είναι ο δρόμος της αποτροπής. Η Ελλάδα να υπερασπιστεί το δικαίωμά της να υπάρχει ως κράτος, να μην υποτάσσεται σε κάζους μπέλι, σε απειλές και αθλιότητες της Τουρκίας, μόνον έτσι θα αποτρέψουμε τον πόλεμο. Αλλιώς ο πόλεμος θα έρθει στην πόρτα μας, αν δεν ήρθε ήδη. Ακούστε λοιπόν κράτος. Ζητάει από τη Σουηδία την βουλευτή η οποία ψήφισε υπέρ της γενοκτονίας, υπέρ της έγκρισης του νόμου για τη γενοκτονία για να την εκδικηθεί και μας δίνει και μήνυμα και σε εμάς. Υπόψη δε, επειδή ανέφερα αυτό το θέμα, είδα ότι ο Ακάρ, εκείνα τα γλυκανάλατα που έλεγε ότι εμείς να μοιράσουμε δίκαια τον πλούτο του Αιγαίου, είμαστε έτοιμοι μετά τις εκλογές να τα βρούμε και τα λοιπά, αλλά εμείς θα υπερασπιστούμε και είμαστε έτοιμοι λέει να συζητήσουμε, παρότι έγιναν δηλώσεις, εννοούσε και τον Πρωθυπουργό και τον Παναγιωτόπουλο, τον ομόλογό του. Έγιναν δηλώσεις για τον Πόντο, απαράδεκτες δηλώσεις, τους πονάει το θέμα της γενοκτονίας. Και παρότι ο Μητσοτάκης, εμένα μου αρέσει να λέω την αλήθεια και τα του Κέσαρο στο Κέσαρι, είχε το θάρρος και ήρθε στο Μουσείο της Ακρόπολης σε ένα διεθνές συνέδριο για τη γενοκτονία και έβγαλε μια καταπληκτική ομιλία. Ξέρω ποιος του την έγραψε. Για τη γενοκτονία. Είχε το θάρρος και το έκανε πρώτη φορά. Από εκεί και μετά όμως έπεσαν οι τόνοι, ψιλοκάνουν την πάπια, κάθε επέτειο λένε κάτι. Δεν είναι έτσι. Από τη στιγμή που βλέπεις ότι ο Τούρκος ενοχλείται, σου δείχνει και το δρόμο ο Ακάρ. Βλέπεις ότι οι Τούρκοι έχουν 100 διεκδικήσεις και εσύ καμία. Βάλε και εσύ μία στο τραπέζι. Διότι με 100 διεκδικήσεις κάποια στιγμή κάποιος θα κερδίσει. Βάλε και εσύ μία τη γενοκτονία. Που να σας πω κάτι, πονάει πιο πολύ ακόμα και από τις 100 των Τούρκων. Τους Τούρκους τους πονάει. Γιατί δεν βάζετε λοιπόν τη γενοκτονία στον ΟΗΕ, στον Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε το ισχυρότερο δίκτυο στον κόσμο. Το ισχυρότερο είναι οι ελληνικές κοινότητες. Και οι σύλλογοι, οι ποντιακοί, μικρασιάτικοι, εθνοτοπικοί, αλλά και οι κοινότητες στον κόσμο. Γιατί δεν βάζετε στο παιχνίδι όλους αυτούς και τις πρεσβείες μας. Κάντε το
βασική συνιστόσα της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Και τότε η Ελλάδα θα ισχυροποιήσει τη διαπραγματευτική της θέση και την αποτροπή της απέναντι στην Τουρκία. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Λοιπόν, μισό λεπτό. Αυτά που δεν βλέπουν οι δικοί μας οι καθηγητάδες, απορώ αυτούς πώς τους πληρώνει το ελληνικό κράτος να διαμορφώνουν τις συνειδήσεις των παιδιών μας. Δηλαδή, λοιπόν, ας είμαστε ρεαλιστές με την Τουρκία, λέει η Ευρωβουλή. Αυτό που δεν λένε οι δικοί μας κανονικά, έπρεπε εμάς να ακούνε. Εμείς τους τρώμε στη μάπα κάθε μέρα τους Τούρκους. Οι δηλώσεις Ερντογάν αμέσως μετά την επανεκλογή του δεν δίνουν την προοπτική ότι θέλει πραγματικά να υπάρξει επαναπροσέγγιση μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Άγκυρας. Το γεγονός ότι οι πρώτες δηλώσεις που έκανε ο Ερντογάν αμέσως μετά την επανεκλογή του δεν δίνουν την προοπτική ότι θέλει πραγματικά να υπάρξει επαναπροσέγγιση μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας, επισήμανε ο εισηγητής του προσχεδίου της έκθεσης για την Τουρκία στο Ευρωκοινοβούλιο, Νάτσο Σάντσεθ Αμόρ, προφανώς Ισπανός. Ως εκ τούτου, στο προσχέδιο τονίζεται η ανάγκη να διερευνηθεί ένα εναλλακτικό και ρεαλιστικό πλαίσιο στη σχέση της Άγκυρας με τις Βρυξέλλες, αντί να συνεχιστεί η κλινικά νεκρή ενταξιακή διαδικασία. Δηλαδή το Ελσίνκι που μας λέει ακόμα κάτι καθηγητές τώρα που είναι της πλάκας, έτσι. Βλέπουμε ότι διαγράφεται μία συνέχεια σε πολιτικό επίπεδο, καθώς ο πρόεδρος Ερντογάν επανεξελέγει και οι πρώτες δηλώσεις που έκανε δεν δίνουν την προοπτική ότι θέλει πραγματικά να υπάρξει επαναπροσέγγιση μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας. Αν να πω, για το προηγούμενο θέμα είναι και με αυτό, ότι κάποιοι φίλοι εργάζονται στην Ευρωβουλή, το είπα νομίζω, για να χαρακτηριστεί ως persona non grata, ανεπιθύμητο πρόσωπο στην Ευρώπη. Ο δολοφόνος που λέγεται Χακάν Φιντάν και τον έκαναν υπουργό εξωτερικών. Λοιπόν, βλέπουμε ότι διαγράφεται μια συνέχεια σε πολιτικό επίπεδο, καθώς ο πρόεδρος Ερντογάν επανεξελέγει και οι πρώτες δηλώσεις που έκανε δεν δίνουν την προοπτική ότι θέλει πραγματικά να υπάρξει επαναπροσέγγιση μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας. Ακόμα εκεί είστε εσείς. Ο Ερντογάν έχει φύγει. Θυμάμαι υπήρχε μια ταινία παλιά με δυο Ιταλούς τώρα παλιά και έλεγε ο Τσίτσο και ο Φράγκο, και έλεγε ο Τσίτσο στο Φράγκο ή ο Φράγκο στο Τσίτσο. Τσίτσο λέει, το λιμάνι φεύγει. Έφευγε το καράβι και νόμιζαν ότι φεύγει το λιμάνι. Εδώ αυτοί, ορισμένοι εδώ σε εμάς, νομίζουν ότι το λιμάνι φεύγει. Δεν φεύγει το λιμάνι. Ο Ερντογάν έφυγε. Ο Ερντογάν και η Τουρκία έφυγε. Πάμε. Λέει ότι από πλευράς Ευρωπαϊκής Ένωσης ο Ερντογάν προσπαθούμε να εκβιάσουμε την Τουρκία σε ό,τι αφορά τις θεωρήσεις, λέει ο Ερντογάν. Ότι εμείς την εκβιάζουμε για τις θεωρήσεις. Γιατί είμαστε υποχρεωμένοι να δίνουμε θεωρήσεις σε δεκάδες εκατομμύρια Τούρκους. Κατηγορεί τους δημοσιογράφους από την αντιπολίτευση και γενικότερα συνεχίζει τις επιθέσεις του κατά της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ, είπε ο Ισπανός εισηγητής. Ο ίδιος υπογράμμισε ότι ήδη από τις τουρκικές εκλογές είχε αναφέρει ότι δεν μπορεί να συνεχιστεί η διαδικασία προσχώρησης της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση ανεξάρτητα από το αποτέλεσμα των εκλογών. Θα πρέπει να υπάρξουν ριζικές αλλαγές στην Τουρκία προκειμένου να συνεχιστεί η διαδικασία προσχώρησης, είπε ο Νάτσο Σάντσεθ Αμόρ, ενώ αντίθετα εξέφρασε την άποψη ότι η συνέχιση μιας διαδικασίας που δεν συνοδεύεται από κατάλληλες μεταρρυθμίσεις είναι αντιπαραγωγική. Για το λόγο αυτό τόνισε ότι θα πρέπει να εξεταστούν εναλλακτικές σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης-Τουρκίας, αλλά ταυτόχρονα η Ευρωπαϊκή Ένωση αναμένει το μήνυμα από την Τουρκία ότι θα υπάρξει αλλαγή η οποία θα πρέπει να φανεί μέσω συγκεκριμένων πολιτικών πράξεων. Ο Ρουμάνος Ευρωβουλευτής Γεώργ Βλάντ Νιστόρ από το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα τόνισε τη σημασία της Τουρκίας, αλλά έβαλε και αυτός τις ενστάσεις του. Ο φιλελεύθερος Ολλανδός Ευρωβουλευτής Μαλίκ Ασμάνι τάχωσε και αυτό στον Ερντογάν ότι δεν σέβεται τους ΛΟΑΤΚΙ και κάτι άλλο. Ο ίδιος όμως πρόσθεσε ότι σε θέματα ασφάλειας, μετανάστευσης και εμπορίου δεν είναι δυνατόν να χωρίσουν οι δρόμοι της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία. Ας μην τελματώνουμε σε ατέρμονες συζητήσεις για την προσχώρηση και ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με τη Συμφωνία Σύνδεσης και με το εμπόριο, είπε. Πρόσθεσε τέλος ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αναμένει από την Τουρκία να δει ξεκάθαρες και όχι διφορούμενες τοποθετήσεις ως προς τη Ρωσία. Θα περιμένετε πολύ, εντάξει. Λοιπόν, αυτά
και με την ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας, η Ελλάδα πρέπει να αλλάξει στρατηγική. Ήταν η στρατηγική του Ελσίνκη που στη λογική της ήταν σωστή για τα δεδομένα, αλλά πρέπει να βλέπουμε και τις εξελίξεις και να την διαφοροποιούμε. Πάει, το λιμάνι έφυγε, που είπε ο Φράγκο και ο Τσίτσο, ποιος το είπε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Το επόμενο θέμα είναι η Χιμάρα. Ακούστε, αυτό που συμβαίνει με την Αλβανία. Δηλαδή, συγγνώμη, η Ελλάδα, το ελληνικό κράτος, το ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, το ελληνικό προξενείο στο Αργυρόκαστρο, το γενικό προξενείο, βλέπουν να λαιλατεί η ελληνική περιουσία σε μια περιοχή που θα έπρεπε να είναι αυτόνομη και τόσα χρόνια δεν κάνουν τίποτα. Δηλαδή, συγγνώμη, και αντί να κάνουν κάτι, φέρουν το Ράμα εδώ πέρα στο Ζάπιο να κάνει έκθεση, πάει ο Πρωθυπουργός, πάει ο Υπουργός Εξωτερικών. Τι μήνυμα δίνεις τότε στο Ράμα? Το μήνυμα που είναι, συνέχισε να κάνεις ό,τι κάνεις, είμαστε μαζί σου, κοντά σου είμαι. Συνέχισε να εξοντώνεις την ελληνική μειονότητα. Διότι όταν τους παίρνεις τη γη, τι είναι, εξόντωση είναι, τι είναι? Μια γη που είναι χιλιετίες ελληνική εκεί. Πότε έγινε το κράτος το αλβανικό? Το 1914. Πιο πριν δεν υπήρχε κράτος εκεί, ήταν μια καθαρή ελληνική, μια περιοχή που κατοικούνταν για αιώνες και χιλιετίες από Έλληνες. Με περιουσίες ελληνικές, με σπίτια 300 ετών. Και να δείτε τώρα τι μας λέει ο τέτοιος, ο Μιχαλάκης έχει γράψει ένα άρθρο για Teriel. Λέει για τον Κασκαρέλη που πήγε και μίλησε με την Υπουργό Εξωτερικών και αναρωτιέται ο Μιχαλάκης, άραγε της είπε όταν αναφέρθηκε στον Μπελέρη ότι πίσω από αυτά που συμβαίνουν βρίσκεται ο άντρας σου από μια μεγάλη επένδυση εκεί και ότι στην ουσία τον κλείσαν μέσα τον άνθρωπο γιατί τον θεωρούν απειλή στα οικονομικά του συμφέροντα. Λέει λοιπόν για τη δικαιοδοσία που έχουν οι δήμαρχοι και πίσω από αυτό κρύβεται και η λυσώδης προσπάθεια των τυράννων να αποκλείσουν τον Μπελέρη. Ο δήμαρχος μπορεί να βεβαιώσει ότι μια περιοχή δεν είναι γεωργική για να μπορεί να χτιστεί. Πρώτον. Δεύτερον, ο δήμαρχος μπορεί να καθορίσει τα όρια του Αιγιαλού για να μπορέσει κάποιος να αξιοποιήσει τουριστικά μια ακτή. Τρίτον, ο δήμαρχος μπορεί να βοηθήσει μια κυβερνητική απόφαση που χαρακτηρίζει ως στρατηγικό επενδυτή έναν επιχειρηματία, ώστε να αποχαρακτηριστεί μια περιοχή από δασική ή γεωργική και να χτιστεί. Τέταρτον, ο δήμαρχος μπορεί να κάνει τα στραβά μάτια όταν επενδυτές αγοράζουν το δικαίωμα καλλιέργειας σε μια έκταση, η οποία με πλαστογραφίες μεγαλώνει εις βάρος άλλων άτυχων κατοίκων της Χιμάρας, οι οποίοι στην πλειονότητά τους είναι βέβαια Έλληνες ομογενείς. Και η λίστα με τις διευκολύνσεις που μπορεί να προσφέρει ένας δήμαρχος είναι μεγάλη και ίσως ο Φρέντι Μπελέρης να μην είχε τα απαραίτητα προσόντα για να την υπηρετήσει. Είναι σημαντικό στο σημείο αυτό να επισημάνουμε ότι, προσέξτε εδώ, η δυνατότητα του αλβανικού καθεστώτος, εδώ δεν είναι μόνο θέμα Ράμα, να παρανομεί και να αυθαιρετεί με τις περιουσίες των βορειοπυρωτών, στηρίζεται στο νομικό καθεστώς του ιδιοκτησιακού που επικρατεί στην Αλβανία. Δηλαδή, επειδή είχε απαλωτριώσει όλες τις περιουσίες ο Χότζα και τις είχε κάνει όλες κρατικές, όταν τις απέδωσε, δεν τις έδωσε τίτλους ιδιοκτησίας και στην ουσία είναι στον αέρα. Προσέξτε εδώ τώρα. Ο στιγνός κομμουνιστής δικτάτορας Ενβέρ Χότζα είχε κρατικοποιήσει όλες τις περιουσίες και των Αλβανών και των Βορειοπυρωτών. Αυτό το καθεστώς του στιγνού κομμουνιστή δικτάτορα Ενβέρ Χότζα υπήρχαν Έλληνες που σήμερα είναι και στο προσκήνιο το πολιτικό που τον υποστήριζαν. Ναι. Μετά την πτώση του καθεστώτος Χότζα, αλλά και στα χρόνια που ακολούθησαν, η πλειοψηφία των πολιτών της γειτονικής χώρας δεν είχε πάρει στα χέρια τους οριστικούς τίτλους ιδιοκτησίας των περιουσιών που είχαν πριν από την εγκαθίδρυση του κομμουνιστικού καθεστώτος. Το 1991, με τον νόμο 7501, δόθηκαν τίτλοι ιδιοκτησίας σε εκτάσεις γης όχι για οποιοδήποτε χρήση, αλλά μόνο για γεωργική εκμετάλλευση. Η γη παρέμεινε στην ιδιοκτησία του κράτους. Ο νόμος αυτός πλήττει κυρίως τους βορειοπυρώτες, καθώς το αλβανικό καθεστώς αξιοποιεί τον νόμο αυτό σαν όπλο για να διώξει τους ομογενείς από τις πατρογονικές εστίες τους και να αφεληνίσει την περιοχή. Και τι κάνει η Ελλάδα γι' αυτό?
Γιατί δεν το έβαλε ως όρο για να μπει στο ΝΑΤΟ αυτό? Γιατί δεν το έβαλε? Τους βάλαμε στο ΝΑΤΟ και τώρα θα μπουν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς να πάρουμε τίποτα. Γιατί? Γιατί θα μας πιέζουν οι Ευρωπαίοι. Γιατί έχουν καταλάβει τι υπάρχει εδώ στην Αθήνα. Τι πολιτικό προσωπικό υπάρχει. Όλοι το έχουν καταλάβει. Γι' αυτό βλέπουμε συχνά πυκνά τις αρχές της Αλβανίας να γκρεμίζουν ή να δημεύουν, να αρπάζουν είναι η σωστή λέξη, εκτάσεις γης με διάφορες προφάσεις, πολλές φορές χωρίς να κρατούν ούτε τα προσχήματα. Οι έντονες αντιδράσεις ομογένειας, αλλά και των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν πτωούν το ράμα, που συνεχίζει ακάθεκτο στο ρεσάλτο της περιουσίας των Ελλήνων, με κερδισμένους τους επενδυτές, εντάξει, πολλοί από τους οποίους είναι συγγενείς ή φίλοι κυβερνητικών στελεχών. Λοιπόν, αυτά. Το θέμα είναι η επόμενη κυβέρνηση που θα προκύψει από τις εκλογές 25 Ιουνίου, λέει ο Μιχελάκης. Τι θα κάνει? Θα ανεχτεί το δικτατορίσκο ράμα του Ανδρίκελο του Ερντογάν και το σχέδιό του να αφεληνίσει τη Βόρειο Ήπειρο ή θα αντιδράσει? Και πώς θα αντιδράσει? Περιμένουμε. Φυσικά κανένας δεν μιλάει γι' αυτό. Προεκλογικό αγώνα έχουμε, ασχολούνται όλοι με άλλα λόγια να αγαπιόμαστε. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είπαμε προχτές ότι το κόμμα Εναλλακτική για τη Γερμανία, AfD, έχει 18% ισοβαθμί με το S5, το Σοσιαλδημοκρατικό κόμμα, του Σόλτς, που κυβερνάει του καγκελάριου. Αμδέ, νέα δημοσκόπηση, 19-1 το AfD, η εναλλακτική αυτή, και 18-1 το S5. Έτσι θα πάει. Έτσι θα πάει γιατί δεν είναι όλοι οι βιομήχανοι στη Γερμανία, γιατί η μετανάστευση ευνοεί τους βιομήχανους και τα χρήματα και τους ιδεολειπτικούς που λένε, παιδιά, τι θα θέλετε τα σύνορα, τι θα θέλετε τώρα την παράδοση, την ιστορία, το έθνος, αυτά είναι ξεπερασμένα. Πάμε σε άλλους αιώνες τώρα. Ναι, αλλά δεν σκέφτεται έτσι όλος ο κόσμος. Για να δούμε εδώ τώρα. Λοιπόν, εάν διεξάγονταν ομοσπονδιακές εκλογές στη Γερμανία αυτές τις μέρες, τα αποτελέσματα θα προκαλέσουν τουλάχιστον ένα έντονο μούδιασμα. Σύμφωνα με δημοσκόπηση του Ινστιτούτου INSA για λογαριασμό της κυριακάτικης Bild, η εθνολαϊκιστική εναλλακτική για τη Γερμανία AfD έρχεται δεύτερο κόμμα με ποσοστό 19-1, ακολουθώντας τους χριστιανοδημοκράτες χριστιανοκοινωνιστές CDU-CSU, οι οποίοι προηγούνται με 27%. Οι κυβερνώντες σοσιαλδημοκράτες εμφανίζουν επίσης ποσοστό 19-1, οι πράσινοι 13% και οι φιλελεύθεροι 9%, τελευταία αριστερά με 5%. Η εναλλακτική για τη Γερμανία εμφανίζεται ενισχυμένη στα κρατήδια της πρώην Ανατολικής Γερμανίας, εκεί που έρχεται πρώτη δύναμη. Λοιπόν, προσέξτε εδώ τι λέει. Η εναλλακτική για τη Γερμανία εμφανίζεται ενισχυμένη στα κρατήδια της Ανατολικής Γερμανίας. Σοκ προκαλεί το 30% που φαίνεται να λαμβάνει κατά μέσο όρο στην Ανατολική Γερμανία, την πρώην Ανατολική Γερμανία, ξεπερνώντας ακόμα και τους χριστιανοδημοκράτες, σε αντίθεση με το 16% που λαμβάνει σε κρατήδια της Δυτικής Γερμανίας. 30% παίρνει στην πρώην Ανατολική Γερμανία. Σύμφωνα με τη δημοσκόπηση, οι περισσότεροι ψηφοφόροι της εναλλακτικής για τη Γερμανία είναι άνδρες ηλικίας 50 με 55 ετών. Στη συνέχεια υπάρχουν διάφορα άρθρα για τους που τι λέει ο ένας και ο άλλος. Το CDU, οι χριστιανοδημοκράτες, τα ρίχνουν στο S5, το S5 τα ρίχνουν στους χριστιανοδημοκράτες. Δεν φταίω εγώ, φταίς εσύ, τα γνωστά. Να δούμε τι λένε τώρα η επικεφαλής γυναίκα της κοινοβουλευτικής ομάδας της εναλλακτικής για τη Γερμανία, Alice Weidel, ανέφερε στην εφημερίδα Welt ότι όταν το πολιτικό κατεστημένο αποτυγχάνει, οι πολίτες αναζητούν νέους εκπροσώπους για να διορθώσουν τη δημοκρατία. Μάλιστα χρησιμοποιεί σκληρή γλώσσα για τη γερμανική συγκυβέρνηση, υπογραμμίζοντας ότι αποτελεί απειλή για την ευημερία και τις πολιτικές ελευθερίες των πολιτών, με παράλογες νομοθετικές απαγορεύσεις, συνεχές πατρονάρισμα αλλά και μια καταστροφική πολιτική για το κλίμα. Εν πάση περιπτώσει, εδώ φαίνεται ότι υπάρχει όντως ένα ζήτημα στη Γερμανία.
Ένα ζήτημα. Πώς είναι δυνατόν? Δεν είναι δυνατόν τώρα ένα κόμμα παίρνει 20%. Κάτι συμβαίνει εκεί πέρα. Κάτι καταραίει. Και καταραίει και για άλλους λόγους, και για το μεταναστευτικό και για την οικονομική πολιτική και τα αποτελέσματα της εμπλοκής της Ευρώπης σε αυτόν τον πόλεμο, που ναι μεν εισέβαλε η Ρωσία, αλλά δεν ξεκίνησε τότε ο πόλεμος, ξεκίνησε από το 2014 τουλάχιστον. Πολλοί έπαιξαν στις πλάτες του ουκρανικού λαού και της Ευρώπης παιχνίδια και συνεχίζουν να παίζουν. Λοιπόν, πάμε. Εδώ κάποιοι δεν θα ευχαριστηθούν με αυτό που θα διαβάσουμε. Ο Πρωθυπουργός της Ιαπωνίας, Κισίντα, έχει προειδοποιήσει ότι η πληθυσμιακή κρίση της χώρας απειλεί να υπονομεύσει την ικανότητά της να λειτουργεί ως κοινωνία. Το ποσό των 25 δισεκατομμυρίων δολαρίων αναμένεται να δαπανίσει η Ιαπωνία, επικεντρώνοντας σε πολιτικές που αποσκοπούν στην ενίσχυση του μειωμένου ποσοστού γεννήσεων, όπως δήλωσε ο Πρωθυπουργός Φούμιο Κισίντα, χωρίς να εξηγήσει πλήρως πώς θα χρηματοδοτήσει αυτά τα σχέδια. Αυτό θα φέρει τις δαπάνες της χώρας μας αναπαιδεί για οικογένειες στο επίπεδο της Σουηδίας, της οποίας οι δαπάνες είναι οι υψηλότερες μεταξύ των αναπτυγμένων οικονομιών, είπε χαρακτηριστικά ο Κισίντα. Η Σουηδία ενισχύει την οικογένεια, έτσι, τις γεννήσεις. Η συμβουλευτική ομάδα του Πρωθυπουργού δημοσίευσε λεπτομέρειες για τις επιπλέον ετήσιες δαπάνες που θα περιλαμβάνουν επιδόματα για οικογένειες με παιδιά. Ο Κισίντα έχει προειδοποιήσει ότι για τους κινδύνους που ελοχεύουν σε αυτήν, αν συνεχιστεί αυτή η κατάσταση. Όπως μεταδίδει το Bloomberg, ο ίδιος υποσχέθηκε μια σειρά μέτρων χωρίς να διευκρινίσει πού θα βρει τα χρήματα για αυτούς η υπερχρεωμένη χώρα. Η επιβολή νέων φόρων θα έβλαπτε την κυβέρνηση. Ο Πρωθυπουργός τόνισε την ταχεία εισαγωγή ορισμένων μέτρων όπως επιδόματα και παροχή παιδικής μέριμνας από το οικονομικό έτος που ξεκινά τον ερχόμενο Απρίλιο. Άμεσα δηλαδή. Κατά την εξασφάλιση χρηματοδότησης για τις πολιτικές του ποσοστού γεννητικότητας, δεν πρέπει να βλάψουμε την οικονομία ή να μειώσουμε τα εισοδήματα για τους νέους ή αυτούς που μεγαλώνουν παιδιά, είπε ο Κισίντα και πρόσθεσε ότι η κυβέρνηση θα εκδώσει ομόλογα για να καλύψει τις αρχικές ελλείψεις στη χρηματοδότηση. Περίπου το 30% του πληθυσμού της Ιαπωνίας είναι ηλικίας 65 ετών και άνω. Το 2022 ο αριθμός των παιδιών που γεννήθηκαν έπεσε κάτω από τις 800.000 για πρώτη φορά από τότε που κρατιούνται στοιχεία από το 1899. Μια μελέτη από το ανεξάρτητο think tank Recruit Works Institute που δημοσιεύτηκε το Μάρτιο διαπίστωσε ότι η Ιαπωνία ενδέχεται να αντιμετωπίσει έλλειψη άνω των 11 εκατομμυρίων εργαζομένων μέχρι το 2040. Η Ιαπωνία, για χαζούς τους έχουμε, γιατί δεν ανοίγουν τις πόρτες να πάρουν μετανάστες και λένε όχι, θα πληρώσουμε για να γεννήσουν οι Ιαπωνέζες παιδιά να συνεχίσει να ζει το έθνος μας. Γιατί δεν κάνει έτσι η Ελλάδα? Γιατί δεν μιλάει ένας για οικογένεια και μιλούν όλοι, μάλιστα κάποιος από την αντιπολίτευση έκανε και μεταπτυχιακό, δεν ξέρω εγώ τι, γι' αυτό, να μπολιαστούμε λέει με ξένους. Όλοι τέτοια θέλουν. Και μετά τους φταίνε τα κόμματα που μιλάνε για την οικογένεια. Τους φταίνε και προσπαθούν να βρουν διάφορους τρόπους να... Εντάξει, και αν ψάχνετε να βρείτε, όποιος έχει στοιχεία για ρωσικό χρήμα, οφείλει να τα βγάλει στη δημοσιότητα και όχι να πετάμε λάσπη. Ενώ υπάρχουν στοιχεία για τα λεφτά του Σόρος, γιατί δεν μιλάει κανένας. Θα δείτε μετά τι έγινε με έναν εκλεκτό του Σόρος. Λοιπόν, αφήστε τις ανοησίες, να εκφραστεί ελεύθερα ο ελληνικός λαός και δημοκρατικά. Ελεύθερα και δημοκρατικά. Πάμε στο επόμενο. Ένα περίεργο πράγμα. Εδώ σηκώνουμε τα χέρια. Το Ιράν τόσα χρόνια σε αποκλεισμό, με κυρώσεις, πόσα έχουν γίνει, περισφίγγουν το κλειό γύρω από το Ιράν, είδα ένα βίντεο και έτσι πρέπει να είναι, δοκίμασε υπερηχητικό βαλιστικό πύραυλο, 2.000 χιλιόμετρα λένε άλλοι, εδώ βλέπω 1.300 χιλιόμετρα, ο οποίος λέει δεν μπορεί να καταρριφθεί από τα αντιπυραυλικά συστήματα THAAD και Arrow 2 και 3. Δηλαδή
τίθεται σε κίνδυνο η ασφάλεια και το Ισραήλ, αλλά και αμερικανικών βάσεων που υπάρχουν στην περιοχή. 2.000 χιλιόμετρα είναι μια τεράστια απόσταση. Προσέξτε εδώ τώρα. Το Ιράν παρουσίασε τον πρώτο εγχώριας κατασκευής υπερηχητικό βαλιστικό πύραυλο, όπως μετέδωσε το επίσημο πρακτορείο Ήρνα. Σήμερα αυτά, έτσι. Μία ανακοίνωση που μάλλον εντείνει τις ανησυχίες της Δύσης για τις πυραυλικές δυνατότητες της Τεχεράνης. Τα ιρανικά κρατικά μέσα ενημέρωσης δημοσίευσαν φωτογραφίες του πυράβλου με την ονομασία Φατάχ και βίντεο είδα. Σε μία τελετή στην οποία συμμετείχαν ο πρόεδρος Ιμπραήμ Ραχίση και οι διοικητές των επίλεκτων φρουρών της Επανάστασης του Ιράν. Οι υπερηχητικοί πύραυλοι μπορούν να πετάξουν τουλάχιστον 5 φορές ταχύτερα από την ταχύτητα του ήχου και σε πολύπλοκη τροχιά, γεγονός που καθιστά δύσκολη την αναχέτησή τους. Πέρυσι η Ισλαμική Δημοκρατία δήλωσε ότι είχε κατασκευάσει έναν υπερηχητικό βαλιστικό πύραυλο που μπορεί να κάνει ελιγμούς εντός και εκτός της ατμόσφαιρας. Η κρατική τηλεόραση δήλωσε ότι ο πύραυλος Φατάχ του Ιράν μπορεί να στοχεύσει τα προηγμένα αντιπυραυλικά συστήματα του εχθρού και αποτελεί ένα μεγάλο άλμα γενιάς στον τομέα των πυράβλων. Μπορεί να παρακάμψει τα πιο προηγμένα αντιβαλιστικά πυραυλικά συστήματα των ΗΠΑ και του σιωνιστικού καθεστώτος συμπεριλαμβανομένου του Iron Dome του Ισραήλ, δήλωσε η κρατική τηλεόραση στο Ιράν. Η τελική ταχύτητα του Φατάχ έφτασε στα επίπεδα των 14 Μαχ, 15.000 χιλιόμετρα την ώρα, πρόσθεσε. Παρά την αντίθεση των ΗΠΑ και της Ευρώπης, το Ιράν έχει δηλώσει ότι θα αναπτύξει περαιτέρω το πρόγραμμα αμυντικών πυράβλων της. Ωστόσο, δυτικοί στρατιωτικοί αναλυτές λένε ότι η Τεχεράνη έχει μερικές φορές υπερβάλει και παρουσιάζει μεγαλύτερες από ό,τι είναι τις πυραυλικές της δυνατότητες. Εδώ, τώρα συγγνώμη, 2.000 χιλιόμετρα πύραυλος είναι αμυντικός, μην παίζουμε και με τις λέξεις, επιθετικά απλά είναι αυτά τώρα, εντάξει. Απλά να θυμίσουμε, στη χθεσινή εκπομπή είπαμε ότι ο Νετανιάχου, συμμετέχοντας στην άσκηση που γίνεται στο Ισραήλ, κάτω έκανε πολεμικό συμβούλιο στην αίθουσα επιχειρήσεων στο υπόγειο και εξέτασαν το θέμα των προληπτικών πληγμάτων κατά του Ιράν για να σταματήσουν το πρόγραμμα ανάπτυξης πυρηνικών όπλων της Τεχεράνης. Πάμε στο επόμενο θέμα. Ευρωπαϊκή Ένωση, ΗΠΑ και Κωσυβοπαίδιο. Τα έχουμε πει, 2 λέξεις για να κάποιοι που βλέπουν πρώτη φορά το βίντεο. Στο βόρειο Κωσυβοπαίδιο που κατοικούν αποκλειστικά Σέρβοι, σε ποσοστό 97%, κάποιοι που παρισφρίουν το 2-3% είναι υπάλληλοι, δεν ξέρω τι άλλο είναι. Εκεί λοιπόν είχε γίνει μια συμφωνία μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης, Κωσυβοπαίδιο και Σερβίας να δημιουργηθεί μια ένωση σερβικών κοινοτήτων που θα ήταν ένα καθεστώς ή μη αυτονομίας. Η Πρίστινα δεν το δέχεται αυτό, τουναντίον προκήρυξε πρόορες εκλογές δημοτικές στη Βόρεια Σερβία. Οι Σέρβοι του Κωσυβοπαιδίου απήχαν, ψήφισε μόνο το 3,5%, με το 3,5% βγήκαν κάποιοι δήμαρχοι και τώρα, πριν από 10 μέρες, η Πρίστινα με την παρουσία της αστυνομίας προσπάθησε να καταλάβει τα δημαρχιακά κτίρια για να εγκαταστήσει τις νέες δημοτικές αρχές. Είχαμε επεισόδια, μπήκε και η ΚΦΟΡ εκεί, η οποία σε πρώτη φάση υποστήριζε την παλαβή αυτή, την παράλογη πολιτική της Πρίστινα, ασχέτως αν μετά ανέκρουσαν πρίμνα. Τώρα λοιπόν εσπευσμένα τρέχουν στην Πρίστινα και στο Βελιγράδι και ΗΠΑ και Ευρωπαϊκή Ένωση για να σώσουν την κατάσταση, γιατί πάμε για εκτροπή, ίσως και για θερμή εμπλοκή. Η ηρεμία της κατάστασης στο Βόρειο Κωσυβοπαίδιο, η διεξαγωγή νέων εκλογών για να ακυρωθούν οι εκλογές φιάσκο που έγιναν και η επιστροφή στο διάλογο ήταν τα 3 αιτήματα του απεσταλμένου της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το διάλογο μεταξύ Κωσυβοπαιδίου και Αλβανίας, Μίροσλαβ Λάιτσακ, και το Αμερικανό απεσταλμένο για τα Δυτικά Βαλκάνια, Γκάμπριελ Εσκομπάρ, κατά τη διάρκεια συνάντησής τους με τον Πρωθυπουργό του Κωσυβοπαιδίου, Αλμπίν Κούρτι. Παρουσιάσαμε εκ μέρους της διεθνούς κοινότητας που περιέχει μία πρόταση. Εκ μέρους της διεθνούς κοινότητας που περιέχει 3 στοιχεία. Είχαμε μακροχρόνιες, ειλικρινείς και δύσκολες συνομιλίες, είπε ο Λάιτσακ, μετά την τριήμερη συνάντηση την τρίωρη συνάντηση το βράδυ της 5ης Ιουνίου. Είπε ότι είναι προς το συμφέρον όλων να υπάρχουν νόμιμοι δήμαρχοι δήμων στο βόρειο τμήμα του Κωσυβοπαιδίου,
νόμιμοι δήμαρχοι, θεωρώντας ότι αυτοί είναι παράνομοι προφανώς, που εκπροσωπούν τους πολίτες. Εν τω μεταξύ, ο Εσκομπάρ είπε ότι ήρθε σε αυτή τη συνάντηση, η οποία διέρχεσε περίπου 3 ώρες όπως είπαμε, ως φίλος του Κωσυφοπεδίου και είπε ότι ελπίζει να εισακουστούν τα αιτήματά τους. Προσέξτε τι μήνυμα δώσανε. Δεν έχω δει ποτέ τόση ενότητα μέσα στη διατλαντική κοινότητα. Η ΗΠΑ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ και σχεδόν όλοι οι φίλοι του Κωσυφοπεδίου έχουν κάνει την ίδια πρόταση. Δηλαδή ταχώνουν στον Κούρτη, έτσι. Ελπίζω λοιπόν να εισακουστούμε. Ερωτηθείς αν ο Κούρτη έχει αποδεχθεί τις προτάσεις τους και οι δύο ερωτηθέντες και οι δύο είπαν ότι βρίσκονται στην αρχή της αποστολής τους, η οποία θα διαρκέσει 2 ημέρες. Ελπίζω ότι θα ανακοινώσουμε καλά νέα στο τέλος, αλλά δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί, είπε ο Λάιτσακ. Οι απεσταλμένοι των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα έχουν συναντήσεις με τους ανώτερους αρχηγούς κρατών στην Πρίστινα και στο Βελιγράδι σήμερα 6 Ιουνίου. Λοιπόν, έφυγε το Κωσυφοπαίδιο, πάμε στην Κίνα. Στην Κίνα έχουμε δηλώσεις του Συμβουλίου Ασφαλείας, του εκπροσώπου του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου, του κυρίου Μπάιντεν, του Κίρμπι, ο οποίος είπε τα εξής. Οι Ηνωμένες Πολιτείες θεωρούν τις πρόσφατες κινεζικές αναχαιτήσεις των αεροπλάνων και των πλοίων μας αντανάκλαση της αυξανόμενης επιθετικότητας του Πεκίνου, δήλωσε ο συντονιστής στρατηγικών επικοινωνιών στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Τζον Κίρμπι. Έτσι σχολίασε τις πρόσφατες στενές επαφές σε εισαγωγικά αμερικανικών και κινεζικών πολεμικών αεροσκαφών και πλοίων και επανέλαβε. Είναι μια επιβεβαίωση του αυξανόμενου επίπεδου επιθετικότητας των ενόπλων δυνάμεων της Λαϊκής Δημοκρατίας της Κίνας. Ο Κίρμπι τόνισε επίσης ότι η Ουάσιγκτον θα συνεχίσει να διατηρεί επαφές με το Πεκίνο για να σηματοδοτήσει ξεκάθαρα πόσο απαράδεκτες είναι τέτοιες κινήσεις. Ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ από την πλευρά του, ο Λόιτ Όστιν, δήλωσε ότι το Πεντάγωνο πρόσφατα κατέγραψε επικίνδυνους ελιγμούς κινεζικών στρατιωτικών αεροσκαφών εναντίον αμερικανικών και συμμαχικών αεροσκαφών στο διεθνή εναέριο χώρο. Θα δούμε μετά μια αναφορά γι' αυτό. Τώρα, ενώ λοιπόν έχουμε αυτές τις δηλώσεις, έχουμε δηλώσεις και από το Κινεζικό Υπουργείο Εξωτερικών και από το State Department για επαφές που έγιναν στην Κίνα σε ανώτατο επίπεδο μεταξύ ΗΠΑ και Κίνας. Ανώτεροι Κινέζοι και Αμερικανοί διπλωμάτες είχαν ειλικρινείς και επικοδομητικές συνομιλίες στο Πεκίνο για το πώς μπορούν να βελτιωθούν οι διμερείς σχέσεις παρά τις διαφορές των δύο χωρών για πολλά και διάφορα ζητήματα, ανακοίνωσε σήμερα το Κινεζικό Υπουργείο Εξωτερικών. Ο Αμερικανός Υπουργός Εξωτερικών αρμόδιος για την Ανατολική Ασία, Ντάνιελ Κρίτεμπρικ, βρισκόταν στην κινεζική πρωτεύουσα τις τελευταίες ημέρες, συνοδευόμενος από τη Σάρα Μπέραν, σύμβολο του Προέδρου Τζο Μπάιντεν για τις κινεζικές και ταϊβανέζικες υποθέσεις. Οι δύο Αμερικανοί επισταμμένοι συναντήθηκαν χθες Δευτέρα με τον Κινέζο Υφυπουργό Εξωτερικών Μα Τζαοσού και συζήτησαν επίσης με τον Γιάνγκ Τάο, διευθυντή του τμήματος που είναι αρμόδιο για τη Βόρεια Αμερική και την Οκεανία. Τα δύο μέρη είχαν ειλικρινή, επικοδομητική και παραγωγική επικοινωνία για τη βελτίωση των σινοαμερικανικών σχέσεων και την προσήκουσα διαχείριση των διαφορών των δύο πλευρών, σύμφωνα με την ανακοίνωση της κινεζικής διπλωματίας. Η Κίνα εξέφρασε την επίσημη θέση της για την Ταϊβάν, ζήτημα που τροφοδοτεί τις εντάσεις ανάμεσα στο Πεκίνο και την Ουάσιγκτον, κατά το κείμενο που διευκρινίζει πως τα δύο μέρη συμφώνησαν να συνεχίσουν την επικοινωνία τους. Η Κίνα θεωρεί την Ταϊβάν επαρχία της, που εκκρεμεί να επανενωθεί με την υπηρετική χώρα από το τέλος του Κινεζικού Εμφυλίου Πολέμου 1949, Τσάνγκ Καϊσέκ, Εθνικιστική Κίνα και μετά Φορμόζα, Ταϊβάν κτλ. Λέει πως ελπίζει η επανένωση να γίνει με ειρηνικό τρόπο, χωρίς όμως να αποκλείει τη χρήση βίας. Και εδώ είναι το κουμπί. Οι εντάσεις ανάμεσα στο Πεκίνο και την Ουάσιγκτον εκτείνονται επίσης σε πολλά άλλα ζητήματα, από την κυριαρχία στον τομέα της τεχνολογίας ως τη μεταχείριση της μειονότητας των μουσουλμάνων Ουιγούρων, το εμπόριο ή την Νότια Συνική Θάλασσα. Η αμερικανική πλευρά τι λέει? Οι χθεσινές συνομιλίες ήταν ειλικρινείς και παραγωγικές και εγγράφονται στο πλαίσιο των συνεχών προσπαθειών να διατηρηθούν ανοιχτή διάβλη επικοινωνίας, ενέφερε δελτίο τύπου του State Department. Τα δύο μέρη αντάλλαξαν απόψεις για τις διμερείς σχέσεις, για ζητήματα που αφορούν το στενό της Ταϊβάν, τους διάβλους επικοινωνίας και άλλα θέματα. Αυτά αναφέρει ανακοίνωση του δελτίου τύπου του State Department.
Οι Αμερικανοί αξιωματούχοι εξάλλου κατέστησαν σαφές ότι οι ΗΠΑ θα ανταγωνιστούν στεναρά και θα υπερασπιστούν τα συμφέροντα και τις αξίες τους. Τις τελευταίες μέρες είχαμε δύο συμβάντα λοιπόν. Ένα ήταν πολεμικά πλοία και αεροσκάφη. Πολεμικά πλοία είχαν μια σχεδόν επακούμβηση, ενώ κινέζικα αεροσκάφη αναχέτησαν ένα αεροπλάνο ανεφοδιασμού, το οποίο είδαμε ένα βίντεο ότι από την αναχέτηση τραντάχτηκε ολόκληρο από τα αέρια που έκανε η αναχέτηση. Τώρα είχαμε και μια κοινή περιπολία ρωσικών και κινέζικων αεροσκαφών στις περιοχές και της Ιαπωνίας και της Νότιας Ινδικής θάλασσας. Μπήκαν στη ζώνη αναγνώρισης αντιαεροπορικής άμυνας της Κορέας, απογείωσε αεροσκάφη η Κορέα για να δείξει και αυτή ότι την αντίδρασή της. Το ίδιο έκανε και η Ιαπωνία. Εν πάση περιπτώσει να πούμε ότι αυτή είναι η έκτη φορά που γίνεται από το 2019 οι κοινές περιπολίες ρωσικών και κινέζικων αεροσκαφών στην περιοχή. Είναι ένα σημαντικό ζήτημα. Επίσης έχουμε ένα άλλο θέμα γρήγορα για τους Αμερικανούς, ότι η Ινδία, η οποία έχει πλέον καθεστώς εξάρτησης στο θέμα των οπλικών συστημάτων από τη Ρωσία, έκανε ο Λόιτ Τζόρτζ επισκέφθηκε το Νέο Δελχή και εκεί έκαναν μια συμφωνία για συνεργασία στον τομέα της αμυντικής βιομηχανίας, ούτως ώστε να μειωθεί η εξάρτηση που έχει η Ινδία από την Ρωσία. Πάμε τώρα στην αντεπίθεση. Τώρα, δεν θέλω τώρα ούτε να φλιαρούμε, ούτε να λέμε τα λέγαμε και δεν τα λέγαμε, απλά να πω ότι αν είχα παρασυρθεί από τις πιέσεις που δεχόμουν από τα σχόλια, δηλαδή πιέσεις και που είναι και όχι μόνο υποτιμητικές και προσβλητικές, έτσι, και έλεγα ότι δεν θα γίνει ποτέ η αντεπίθεση, σήμερα θα είχαμε εκτεθεί ολόκληροι και έπρεπε να κλείσω το κανάλι. Γι' αυτό λέω, όταν σχολιάζετε, μην παίρνετε τη θέση κανενός. Πάρτε τα δεδομένα και αναλύστε τα. Τι μας νοιάζει τώρα εμάς ποιος και τι. Όταν μιλάμε και παρουσιάζουμε πράγματα, παρουσιάζουμε τι είπε ο ένας, τι είπε ο άλλος και ο καθένας βγάλει τα συμπεράσματά του. Και μερικές φορές λέω και εγώ την εκτίμησή μου. Παρακινδυνευαίνει, αλλά τι λέω, εντάξει, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει με τα γεγονότα όπως είναι. Λοιπόν, έγινε η αντεπίθεση, ξεκίνησε. Ο Biden είπε μακάρι να πάει καλά, ο Ζελένσκι είπε περίμενα και ήρθαν τα καλά νέα από τον Μπαχμούτ, ο Κουλέμπα είπε δεν λέω αν ξεκίνησε, γιατί δεν θέλω να πούν αν ξεκίνησε, γιατί μπορεί να είμαστε στις προκαταρκτικές φάσεις της αντεπίθεσης. Αλλά εν πάση περιπτώσει η αντεπίθεση ξεκίνησε, έτσι. Πάμε να δούμε, πριν πάμε στο φράγμα, να δούμε τι λέει η ρωσική πλευρά για το θέμα. Λοιπόν, με βάση το Reuters, ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας δήλωσε ότι οι δυνάμεις του απέκρουσαν τις 3 πρώτες ημέρες της αντεπίθεσης που εξαπέλυσε η Ουκρανία, όπου στις μάχες που διεξήχθησαν σκοτώθηκαν ή τραυματίστηκαν περισσότεροι από 3.700 Ουκρανοί στρατιώτες. Τώρα ξανά, γιατί αυτοί που λέγανε ότι δεν θα γίνει αντεπίθεση είναι αυτοί που διάκρινται φιλικά προς τη Ρωσία. Εδώ λοιπόν ο Υπουργός Άμυνας της Ρωσίας λέει ότι εδώ και 3 μήνες ξεκίνησε αντεπίθεση. Και εμείς το είπαμε εδώ, ότι είναι οι προκαταρκτικές ενέργειες της αντεπίθεσης, εδώ και 3 μέρες. Ο Σεργέη Σοϊγκού προέβαλε τους ισχυρισμούς αυτούς σε μια ασυνείδηστα λεπτομερή ανακοίνωση, η οποία αναφέρεται στις υποτιθέμενες απώλειες με βάση τη ρωσική άποψη και των δύο πλευρών. Η Ουκρανία έχει συντηρήσει μια σκόπιμη ασάφεια σχετικά με το αν η αναμενόμενη από καιρό αντεπίθεσή της βρίσκεται σε εξέλιξη και το Reuters δεν μπόρεσε να επαληθεύσει από ανεξάρτητες πηγές τους ισχυρισμούς που αναφέρονται στο πεδίο της μάχης. Τις τελευταίες 3 ημέρες το Ουκρανικό καθεστώς εξαπέλυσε μια από καιρό υποσχόμενη επίθεση σε διάφορους τομείς του μετώπου, είπε ο Σοϊγκού. Οι προσπάθειες της επίθεσης αποκρούστηκαν, ο εχθρός σταμάτησε, είπε και πρόσθεσε. Ο εχθρός δεν πέτυχε τους στόχους του, αλλά υπέστη σημαντικές και ασύγκριτες απώλειες. Ο Σοϊγκού ανέφερε ότι η Ουκρανία έχασε 3.715 άνδρες αυτές τις 3 μέρες, καθώς και 52 άρματα μάχης, 277 τεθωρακισμένα οχήματα. Η Ρωσία είχε 71 νεκρούς στρατιώτες και 210 τραυματίες και έχασε 15 άρματα μάχης και 9 τεθωρακισμένα οχήματα. Η ρωσική άποψη. Η Ουκρανική δεν μας την είπαν για να την πούμε,
είπαμε ότι τηρούν μια στάση ασάφειας. Η Ρωσία ανακοίνωσε χθες Δευτέρα ότι η Ουκρανία άρχισε την εδώ και καιρό αναμενόμενη αντεπίθεσή της, προσπαθώντας να σπάσει το ρωσικό μέτωπο στη νότια περιοχή του Ντονιέτσκ. Τη Δευτέρα είπε ο Σοϊγκού, η Ουκρανία επιτέθηκε σε 7 σημεία κατά μήκος του μετώπου, αλλά υπέστη σημαντικές απώλειες, χάνοντας περισσότερους από 1.600 άντρες μόνο τη Δευτέρα. Η Ουκρανία διέπρεψε τις δηλώσεις της Ρωσίας ως ψέματα, αλλά δεν έδωσε λεπτομέρειες για τις επιθέσεις ή για την έκβασή τους. Ο Σοϊγκού κατηγόρησε την Ουκρανία για την καταστροφή του φράγματος Καχόβκα στο νότιο τμήμα της χώρας, η οποία σημειώθηκε τις πρώτες πρωινές ώρες σήμερα, λέγοντας πως είναι μια τακτική κάλυψης που χρησιμοποιεί το Κίεβο για να αναδιατάξει τις δυνάμεις του στην περιοχή και να προβεί σε επιθετικές επιχειρήσεις. Το καθεστώς του Κιέβου προέβησε σε ένα ακόμα έγκλημα τρομοκρατίας. Ο υδροηλεκτρικός σταθμός του Καχόβκα ανατινάχθηκε με αποτέλεσμα να πλημμυρίσουν σημαντικές περιοχές, είπε ο Σοϊγκού. Η Ουκρανία και οι δυτικοί συμμαχοί της λένε ότι η Ρωσία είναι αυτή που ανατείναξε το φράγμα. Λοιπόν, αυτά για την αντεπίθεση. Το φράγμα το κατήχαν οι Ρώσοι. Από το φράγμα ιδρεύεται και αρδεύεται όλη αυτή η περιοχή της Χερσόνας, αλλά και η Κριμαία. Θα αντιμετωπίσει προβλήματα το επόμενο διάστημα στην άρδευση και κυρίως στην ίδρυυση. Εν πάση περιπτώσει, δεν ξέρουμε ποιος έριξε το φράγμα. Ξέρουμε ότι είναι μια οικολογική καταστροφή. Ποιος το ανατείναξε δεν ξέρουμε. Δεν ξέρω αν θα μάθουμε και ποτέ. Οι Ρώσοι λένε το ανατείναξαν οι Ουκρανοί και οι Ουκρανοί ότι το ανατείναξαν οι Ρώσοι. Αυτή είναι η κατάσταση. Πάντως η αντεπίθεση ξεκίνησε. Έχουν κάποιες επιτυχίες πέρι τον Μπαχμούτ. Διαβάζω τώρα τι λένε και οι Ρώσοι, ο Πριγκόζιν τι λέει. Αλλά εν πάση περιπτώσει ακόμα δεν ξέρουμε αν ξετυλίχτηκε και εκδηλώθηκε η αντεπίθεση σε όλο το μέτωπο, γιατί πιστεύω ότι αυτό δεν έγινε. Στην Ζαπορίζια θα γίνει το επόμενο διάστημα, πιστεύω. Και να πάμε στο τελευταίο θέμα μας. Να πούμε ότι η Φινλανδία διώχνει 9 Ρώσους διπλωμάτες, αρχίσαν πάλι και εκεί τα όργανα. Και να πάμε σε ένα θέμα που αφορά την πιθανή συνταγματική αναθεώρηση. Το έγραψε το άρθρο που διαβάζω, το θεωρώ σημαντικό, το έγραψε ο Χαράλαμπος Άνδραλης, δικηγόρος. Στις 5 Ιουνίου του 2006, με την εφημερίδα Καθημερινή, προσφέρθηκε δωρεάν ένα ένθετο βιβλίο με τίτλο «Ένα καινοτόμο σύνταγμα για την Ελλάδα», χορηγίας του Global Citizen Foundation. Και ανού είναι αυτό ρε παιδιά, αυτά τα λεφτά είναι καλά όταν έρχονται. Ενώ όταν έρχονται από τη Ρωσία είναι κακά, όταν έρχονται από την Ευρώπη, από την Αμερική είναι καλά τα λεφτά, έτσι. Αυτά έτσι είναι. Λοιπόν, πάμε. Αν ξέρει κανένας ποιο είναι το Global Citizen Foundation, ποιο είναι, ας μας το πει. Στην εισαγωγή του βιβλίου σημειώνεται ότι με πρωτοβουλία του Στέφανου Μάνο συγκροτήθηκε μια ομάδα εργασίας αποτελούμενη από τους Νίκο Αλιβιζάτο, συνταγματολόγο, Παναγί Βουρλούμη, τραπεζικό, Γιώργο Γεραπετρίτη, συνταγματολόγο τότε, Γιάννη Κτιστάκη, συνταγματολόγο, Στέφανο Μάνο, πολιτικό και Φίλιππο Σπυρόπουλο, συνταγματολόγο, με σκοπό να συντάξει σχέδιο νέου συντάγματος. Τα χρόνια που ακολούθησαν, δύο από τους παραπάνω συγγραφείς επρόκειτο να λάβουν βαρισίμαντες θέσεις στη δημόσια ζωή. Ο κ. Γεραπετρίτης έγινε υπουργός επικρατείας, το alter ego του Κυριάκου Μητσοτάκη, πανίσχυρος παίκτης στην πολιτική σκακέρα. Ο Γιάννης Κτιστάκης, με διεθνή δικηγορική σταδιοδρομία και επιφανείς πελάτες, όπως τα ιδρύματα του Κρίσου Τζόρτζ Σόρος, διορίστηκε από το ελληνικό κράτος δικαστής του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου στο Στρασβούργο. Το καινοτόμο σύνταγμα περιέχει ρηξικέλευτες τομές σε σημαντικά ζητήματα και κυρίως σε όσα αγγίζουν την κοινή συνισταμένη νεοφιλελεύθερων και αριστερών, δηλαδή την περιθωριοποίηση της χριστιανικής θρησκείας και των αρχών της από την κοινωνική ζωή της χώρας. Στο Σύνταγμα Γεραπετρίτη αφαιρείται το προήμιο εις το όνομα της Αγίας και Ομοσίου και Αδιαιρέτω Τριάδος, που ισχύει για το παρόν Σύνταγμα. Αφαιρείται η διάταξη περί επικρατούσας θρησκείας με ό,τι αυτό συνεπάγεται για την κατάργηση των θρησκευτικών αργιών, των εικόνων σε δημόσια κτίρια, του ορθόδοξου προσανατολισμού του μαθήματος των θρησκευτικών, του εκκλησιασμού και του αγιασμού στα σχολεία και στις δημόσιες υπηρεσίες, των ορθόδοξων ναών σε νοσοκομεία και στρατόπεδα και γενικότερα κάθε κρατική έκφραση της ορθόδοξης πίστης στο ουδετερό θρησκοπλέον κράτος. Αφαιρείται επίσης η κρατική υποχρέωση ανάπτυξης εθνικής και θρησκευτικής συνείδησης των μαθητών. Σημειωτέων
ότι όλα τα παραπάνω που απορρέουν από το άρθρο 3 του ισχύοντος συντάγματος, σε περίπτωση κατάργησής του, ακόμα και αν δεν καταργηθούν άμεσα από την εκτελεστική ή νομοθετική εξουσία, πολύ πιθανόν να καταργηθούν από τη δικαστική εξουσία, έπειτα από προσφυγές των ακτιβιστικών ενώσεων αποχριστιανισμού που χρηματοδοτούνται από λεφτά που έρχονται απ' έξω, αλλά εκείνα τα λεφτά είναι καλά, παιδιά. Δεν είναι κακά λεφτά όπως αυτά που έρχονται από τη Ρωσία, αν έρχονται. Αυτά τα λεφτά είναι καλά και δεν πρέπει να λέτε τίποτα. Οι οποίες θα βασίζονται στην αρχή του ουδετερόθρησκου κράτους και στην έλλειψη συνταγματικού ερίσματος της επικρατούσας θρησκείας. Επιπλέον, στο καινοτόμο σε εισαγωγικά σύνταγμα, αφαιρείται η κρατική υποχρέωση προστασίας της οικογένειας, της πολυτεκνείας, της μητρότητας, της παιδικής ηλικίας και αντικαθίσταται με την προστασία των ευάλωτων ομάδων, τις οποίες ως αόριστες νομικές έννοιες θα μπορεί να ερμηνεύσει ο νομοθέτης ή ο δικαστής ως τους ΛΟΑΤΚΙ, τους παράνομους μετανάστες και ούτω καθεξής. Στην τελευταία συνταγματική αναθεώρηση που πραγματοποιήθηκε τον Νοέμβριο του 2019, η αδυναμία συνεννόησης των δύο κομμάτων εξουσίας δεν τους επέτρεψε να προχωρήσουν σε σπουδαίες αλλαγές που ετοίμαζε ο ΣΥΡΙΖΑ από το 2018. Όμως πλέον τα δεδομένα είναι πολύ διαφορετικά. Η αριστερά έχει πλήρως εκτοπιστεί, ενώ η Νέα Δημοκρατία του Μητσοτάκη, εκμεταλλευόμενη τον μπαμπούλα της δεύτερης φοράς αριστερά, δείχνει πανίσχυρη. Αυτή η παντοδυναμία που πιθανόν να δοθεί στην κυβέρνηση σε αυτές τις εκλογές δίνει στον κύριο Γεραπετρίτη μια μοναδική ευκαιρία να δει το καινοτόμο σύνταγμά του να παίρνει σάρκα και οστά. Σύμφωνα με το άρθρο 110 του συντάγματος, για τη συνταγματική αναθεώρηση αρκεί η ψήφιση από 180 βουλευτές από μία βολή και με 151 βουλευτές από την επόμενη για να αναθεωρηθεί ένα άρθρο και αντίστροφα. Αυτό σημαίνει ότι η Νέα Δημοκρατία θα μπορεί, αν βγάλει 180 έδρες, να ετοιμάσει από την ερχόμενη Βουλή το έδαφος για το καινοτόμο σύνταγμα Γεραπετρίτη και λοιπόν κυρίων και στην επόμενη Βουλή να το περάσει ακόμα και με 151 βουλευτές. Αυτή η ανέλπιστη ακόμα και για τους ίδιους επιτυχία φαντάζει ως μοναδική ευκαιρία να προχωρήσουν σε συνταγματική αναθεώρηση, όπως αποκάλυψε πάνω στον ενθουσιασμό του ο Άδωνης Γεωργιάδης τη νύχτα των εκλογών του Μαΐου. Το όνειρο των 180 εδρών όμως σταματάει σε περίπτωση εισόδου και άλλων κομμάτων στη Βουλή. Για τον λόγο αυτό έχει ξεκινήσει μια εκστρατεία πρωτοφανούς πολέμου και δολοφονίας χαρακτήρων από τα μέσα που ελέγχει η Νέα Δημοκρατία, με αναπόδεικτες κατηγορίες κατά του κόμματος Νίκη, διότι η είσοδός του στη Βουλή θα στερούσε από τη Νέα Δημοκρατία τη δυνατότητα να προχωρήσει σε εύκολες συνταγματικές τροποποιήσεις για ένα καινοτόμο σύνταγμα και πολύ περισσότερο θα καταδείκνυε στη λαϊκή βάση του πάλι ποτέ δεξιού κόμματος την πλήρη απομάκρυνσή του από τις ιδρυτικές αξίες της συγκεκριμένης παράταξης. Κάποιοι εξ αυτών, οι θελημένα ημί, με την πολεμική τους εναντίον των κομμάτων που είναι στα όρια της εισόδου στη Βουλή, βάζουν το δικό τους λιθαράκι στο καινοτόμο σύνταγμα, το οποίο οι ίδιοι θα κατακεραυνώνουν αργότερα, παριστάνοντας τους αγωνιστές και τους πατριώτες. Ο πανικός και η επιστράτευση ακόμα και χονδροειδών fake news προκειμένου να πληγεί ή ακριβέστερα οι αξίες που πρεσβεύει, όχι το κόμμα, αλλά οι αξίες να πληγούν, δείχνουν ότι ο μεγαλύτερος φόβος των επανεκκινητών είναι να ξυπνήσουν οι σιωπηλές πλειοψηφίες που δεν θέλουν παγκοσμιοποίηση, νέο τύπου οικογένειες, παραγωνισμό της χριστιανικής πίστης κλπ., οι οποίες πλειοψηφίες παραμένουν αδρανείς και απέχουν συνήθως από την εκλογική διαδικασία ή ψηφίζουν το ένα από τα δύο κόμματα εξουσίας για να τιμωρήσουν το άλλο. Όσο και αν έγινε προσπάθεια ακόμα και από εκκλησιαστικά πρόσωπα να αποσυνδεθεί το θρησκευτικό συναίσθημα από την πολιτική, πνευματική ευθύνη της ψήφου και της συνεπειότητας του εκλογέα και εγγέννητου εκλογικού σώματος σε όσο νομοθετεί μια κυβέρνηση για το μέλλον των παιδιών μας και για εμάς τους ιδίους. Τέλος πάντων, εδώ δίνει γραμμή, εμείς δεν δίνουμε γραμμή, ό,τι θέλει κάνει ο κάθε Έλληνας πολίτης. Απόλυτο σεβασμός στα πιστεύω και στις εκλογικές επιλογές του Έλληνα πολίτη. Ό,τι θέλει να ψηφίσει ο Έλληνας πολίτης, απλά να αποφασίζει ελεύθερα και ανεπηρέαστα. Αν κάποιος μας κατηγορήσει ότι διαβάσαμε αυτό για να επηρεάσουμε, αυτό το απορρίπτω, δεν έγινε γι' αυτό, έγινε για το Σύνταγμα, για το καινούριο Σύνταγμα και για τους τεράστιους κινδύνους της βίαιης αλλαγής από μικρές ομάδες, οι οποίες αποτελούν το μακρύ χέρι ενός μεγάλου αδερφού που είναι στο εξωτερικό, που θέλει να αλλάξει τον κόσμο επειδή το θέλουν αυτοί και όχι επειδή το θέλουμε εμείς. Άμα θέλουμε να αλλάξουμε εμείς, να το κάνουμε.
Όχι αυτές οι μικρές ομάδες να επιβάλλουν πονηρά αυτά που θέλουν για την αποχριστιανοποίηση, για την απαξίωση των ενιών οικογένεια, παιδιά, συντροφικότητα, όλα αυτά, τέλος πάντων όσα υπάρχουν παραδοσιακά στην ελληνική κοινωνία. Εγώ δεν λέω ότι πρέπει να γίνουμε μουσεία και να κάνουμε ό,τι έκαναν οι προπάποι μας. Όχι. Να εξελιχθεί η κοινωνία, αλλά να εξελιχθεί με φυσιολογικούς ρυθμούς και κατά πώς βούλονται οι πολίτες αυτής της χώρας και αυτού του έθνους και όχι ξένα κέντρα ή ελληνικά ξενοκίνητα κέντρα. Όχι. Καληνύχτα.